Εκδρομή το Σαββατοκύριακο. Θέλετε να πάτε εκδρομή το Σαββατοκύριακο. Συζητάτε με τον φίλο σας για το πώς θα ταξιδέψετε. Στο φίλο σας αρέσουν τα ταξίδια με το τρένο. Εσείς προτιμάτε τα ταξίδια με το αυτοκίνητο. Του λέτε γιατί είναι καλύτερα να ταξιδέψετε με το αυτοκίνητο. Θέλετε να πάτε εκδρομή το Σαββατοκύριακο. Συζητάτε με τη φίλη σας για το πώς θα ταξιδέψετε. Στη φίλη σας αρέσουν τα ταξίδια με το αυτοκίνητο. Εσείς προτιμάτε τα ταξίδια με το τρένο. Της λέτε γιατί είναι καλύτερα να ταξιδέψετε με το τρένο. Μανώλη, θέλεις να πάμε εκδρομή το Σαββατοκύριακο? Ναι, καλή ιδέα. Πού λες να πάμε? Να πάμε στην παραλία? Εντάξει, πώς θα πάμε, με το τρένο? Εγώ προτιμώ να πάμε με το αυτοκίνητο. Μου αρέσει το ταξίδι με το αυτοκίνητο. Εγώ προτιμώ το τρένο, είναι πιο γρήγορο. Με το αυτοκίνητο όμως είμαστε πιο άνετοι, γιατί σταματάμε όποτε θέλουμε. Ναι, αλλά με το αυτοκίνητο οδηγούμε και δεν μπορούμε να δούμε τη θέα. Το τρένο είναι πιο οικολογικό και δεν έχει κίνηση. Έχεις δίκαιο, πρέπει να προσέχουμε το περιβάλλον. Πάμε με το τρένο αυτή τη φορά. Τέλεια, θα είναι ωραία εκδρομή. Quality Greek.